Ότι ψωνίσαμε. Ότι βόρτες κάναμε. Από αύριο επιστροφή στο lockdown. Ότι γυάρισμα στους δρόμους, κοσμοσυρωή σε εμπορικούς δρόμους και πάρκα, ουρές έξω από καταστήματα, συνέθεταν το σκηνικό την τελευταία ημέρα πριν από την έναρξη της καραντίνας. Είχαμε για βόλτα περισσότερο, όχι για ψωνιά. Είναι λόγω και το αυριανό lockdown. Ναι, σίγουρα. Βόρτα. Συνδυάζονται με ψωνιά. Θα δείξει. Αφού θα μπορούμε να ξαναβγούμε σύντομα. Ερχόσαστε σήμερα, δεν είχε αύριο lockdown. Όχι. Ένδοξε στιγμές του παρελθόντος ζει οδός Λίδρας μία μέρα πριν από το lockdown. Με τους πολίτες να τονώνουν την αγορά για κυρίως ψυχολογικούς λόγους. Τα τελευταία πριν το lockdown. Ναι, ψώνια παραπάνω. Και για βόρτα. Βόρτα, αφού αύριο να είσαι σπίτι. Κάνουμε την τελευταία μας βόρτα, κυρίως για ψυχολογικούς λόγους, έτσι να γεμίσουμε λίγο τις ψυχολογικές μας μπαταρίες. Καθόμαστε έτσι για αλλιώς. Αλλά ακόμα ένας λόγος. Το ότι είναι το lockdown αύριο. Ουρές και έξω από τα καταστήματα πώλησης ηλεκτρικών ειδών. Οι καταναλωτές εξοπλίζονται για να αντέξουν στον εγκλισμό. Κάτι που χρειαζόμαστε για το σπίτι. Υπάρχει σίγουρα μια αίσθηση ότι αν δεν ξέρεις τι θα γίνει, πόσο καιρό θα είναι κλειστό. Στην ουσία στο σπίτι τι να κάνεις και πώς να κάνεις κάτι. Αναγκάζεσαι να εξοπλιστείς για να μπορείς να κάνεις τις εργασίες σου. Ικανοποιημένοι δηλώνουν οι πλήστοι καταστηματάρχες. Σήμερα ο κόσμος έχει βγει. Αισθάνεται ότι θα κλειστεί για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα. Οπότε θεωρεί ότι πρέπει να βγει να ψωνίσει. Έχει κίνηση, η αλήθεια είναι. Τελευταία μέρα σήμερα νομίζω ο κόσμος βγήκε έξω λίγο να ξεσκάσει. Πρέπει να μας κλείσουν πάλι. Τελευταία μέρα, όποιοι δεν προλάβουμε. Γιατί αύριο κλείνουμε. Λίδρας είναι γεμάτη, έχει κόσμο. Οι πολίτες δείχνουν πλήρως συνειδητοποιημένοι και κάνουν υπομονή, διακρίνοντας στο βάθος του ορίζοντα μια χτίδα φωτός. Ξαναπεράσαμε τα. Νομίζω να είναι το τελευταίο πριν να βάλουμε λίγο το εμβόλιο, να τελειώνουμε. Ξαναπεράσαμε τα και δεν ήταν εύκολο, αλλά να αντέξουμε. Οι τετραποδοί μας φίλοι πάντως θα έχουν και αυτή τη φορά την τιμητική τους. Πέτωσε ένα λαλαλα.